die ganze Zeit Paris schlecht, weil sie die Aufgaben öfter so haben, aber es ist nicht genau anders. Όχι, για να δεις τι αγόρια έχω. Ο ένας παίρνει αυτό και ο άλλος τι χαρές. Να τα ακούς. Όλα. Αλήθεια. Γεια σου. Обличаме овете, отиваме на дълбоко. Айде. Hier soll nicht diese Tiere hier, ne? Die kann durch, die so nicht daher geschoben. Hört von mir ab, ja. Καθίστε να μπροστά, μην πάτε από πίσω, γιατί θα χτυπήσετε, τρέχετε αμέσως από πίσω. Θέλω να ακούτε τη γιαγιά.
άδεια ακόμα. Η Βίκη κάπου παίρνει άδεια τώρα αυτές τις μέρες. Άντε. Ναι, τι θα κάνω. Θα πέσουν τι να κάνουν χωρίς Έλα να βάλεις μαγιό πρώτα, κυρά μου, έλα, σήκω. Πρέπει μάγκα να κάνει. Δεν σε κάνω το μάγκα. La Jensen kam kalt. Halbtagskräfte. Aber das ist direkt davor. Das haben's Nicht die Halbtagskräfte. So, Conny, der Apparat ist durch. Du kannst schon Angaben werden. Το πολύ πολύ το παιδί πολύ όμως. Εμείς λέει πάνω ρε Λίλα, το πρώτο λέει το βγάζουμε στο πεθερό. Λέει αυτή είναι και κατά στα δύο ονόματα, αλλά εγώ το είχα τάμα. Μπορούμε 15